unboxing της Draytec. Μαζί μου έχω την τσάντα της Draytec, η οποία για να δούμε αυτή τη φορά τι κρύβει. Είναι η νέα σειρά Vigor 2765, η πρώτη σειρά VDSL ADSL 2 με υποστήριξη 35B Super Vectoring και ταχύτητες download έως 300 Mbps. Η νέα σειρά αποτελείται από δύο μοντέλα, το ενσύρματο μοντέλο Vigor 2765 και το ασύρματο μοντέλο Vigor 2765 AC με ασύρματο πρωτόκολλο 802.11 AC Wave 2. Πάμε να κάνουμε unboxing και να δούμε παραπάνω χαρακτηριστικά. Ανοίγοντας τη συσκευασία, βρίσκουμε τον router, το τροφοδοτικό της συσκευής, βίδες και ούπα για την τοποθέτηση του μηχανήματος στο τοίχο, τηλεφωνικό και καλώδιο και καλώδιο Ethernet. Quick Start Guide, οδηγίες για τη δωρεάν ενεργοποίηση των 30 ημερών της υπηρεσίας Web Content Filtering που αφορά στο φιλτράρισμα του ανεπιθύμητου περιεχομένου, πληροφορίες για την υπηρεσία επέκτασης εγγύησης Vigor Plus που προσφέρει στο χρήστη αύξηση της εργασιακής εγγύησης από 2 σε 3 χρόνια, αλλά και Next Business Day Replacement σε περίπτωση βλάβης. Καθώς και οδηγίες για τη δημιουργία λογαριασμού στο My Vigor Portal της Draytec. Ας δούμε τη συσκευή από κοντά. Στο interface της συσκευής βλέπουμε τη θύρα DSL, η οποία υποστηρίζει 35B profile, επιτρέποντας τη σύνδεση γραμμών Ιντερνετ έως και 300 Mbps. Επίσης, βλέπουμε τις 4 GB LAN θύρες, με την τέταρτη να μπορεί να λειτουργήσει ως WAN2, τις δύο θύρες USB για 3G, 4G συνδεσιμότητα ή και σύνδεση εκτυπωτή ή NAS, το κουμπί Factory Reset για επαναφορά των εργοστασιακών ρυθμίσεων του router, το διακόπτη on-off και την υποδοχή σύνδεση του τροφοδοτικού. Στο μπροστινό μέρος του router βρίσκουμε τις ενδείξεις LED που υποδηλώνουν τις διάφορες λειτουργίες του router, όπως το Activity, το DSL, το status των 4 LAN θυρών, καθώς και τον USB. Ας δούμε ορισμένα χαρακτηριστικά από τη σειρά Vigor 2765. Ένα από αυτά είναι η δυνατότητα δημιουργίας έως και 2 VPN tunnels. Υποστηρίζονται έως 2 LAN to LAN ή και host to LAN VPN tunnels με όλα τα γνωστά πρωτόκολλα, δηλαδή PPTP, IPsec, L2TP over IPsec, SSL, ενώ νέα προσθήκη αποτελεί και η υποστήριξη OpenVPN. Το NAT throughput της συσκευής είναι στα 600 Mbps και υποστηρίζονται μέχρι 2 διαφορετικά LAN subnets για υποστήριξη guest Wi-Fi. Επιπλέον, διατίθεται Stateful Packet Inspection Firewall και ευέλικτοι κανόνες φιλτραρίσματος χάρη στην υπηρεσία Web Content Filtering της Siren, η οποία φιλτράρει τα websites και επιτρέπει τον περιορισμό πρόσβασης με βάση την κατηγορία τους, όπως σελίδες κοινωνικής δικτύωσης, τυχερά παιχνίδια κτλ. Επιπλέον, διατίθεται δωρεάν λειτουργία Hotspot Web Portal για πιστοποίηση των χρηστών μέσω Facebook, Google, PIN και Radius, καθιστώντας το Vigor 2765 κατάλληλο για επιχειρήσεις όπως καφετέρειες, εστιατόρια, ξενοδοχεία και άλλα. Στα πλεονεκτήματά του συμπεριλαμβάνεται επίσης και το Access Point Management για διαχείριση έως 2 Access Points της Draytec. Για περισσότερες πληροφορίες για τη σειρά Vigor 2765 καθώς και την υπόλοιπη προϊόντική γκάμα της Draytec, επισκεφτείτε το site της Λέξης Πληροφορική ή τις σελίδες μας στο Facebook, Twitter, Instagram και LinkedIn. Αν πάλι σας άρεσε το unboxing βίντεο που μόλις κάναμε, μείνετε συντονισμένοι στο YouTube κανάλι της Λέξης, γιατί σύντομα θα ακολουθήσουν και άλλα unboxing βίντεο. Ευχαριστούμε!